Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε καλά, πώς είστε? Εγώ είμαι καλά. Θα παίξουμε σήμερα FC Mobile σε ποδόσφαιρο. Έχω 15.322.000 ευρώ. Πάμε να παίξουμε έναν αγώνα και μετά να σας δείξω και την ομάδα μου και που μένουν, που ζουν και τα πάντα. Okay. Πάμε εδώ πέρα να δούμε αγώνες που έχω κάνει, που έβαζα goals παντού. Okay. Πατάμε μέσα και πατάμε play. Okay. Ready to go. Okay, πάμε. Και μαύρησε η οθόνη λίγο, αλλά δεν πειράζει. Και έτοιμο. Και πάμε, θέλω φορτώνει. Έλα 100. Οκ. Με Αργεντινή ράμα. Αν είναι ο Μέση στην ομάδα μας, αν είναι ο εντάξει. Καλά, είναι λίγοι καλοί. Οκ, πάμε να δούμε αγώνα τώρα. Και πάμε. Ο Εμπαπέ δίνει πάσα στο Βινίσιους, ο Βινίσιους ο Βαρβέβες, ο Χακίνης ο Εμπαπέ, απλά δίνουν πάσες full καλές πάσες. Χακίνη, Βαρβέβες, γκολ! Στο 5 γκολ Βαρβέβες, τι κάνει ο τρελός. Και πάμε λίγο παιδιά, πάμε λίγο, έλα, πάμε λίγο. Βαρβέβες. Πάμε κατευθείαν, τον μπουμπνάει, δεν τον νοιάζει τίποτα. Τον μπουμπνάει, ναι. Και πάμε κατευθείαν το δεύτερο γκολ πρέπει να μπει. Και έλα Γκαμαβίγκα, κάνε κάτι, Γκαμαβίγκα. Έλα κάνε κάτι, Γκαμαβίγκα, κάνε κάτι. Okay. Εντάξει, αυτός δεν έχει καλό. Πάρμερ καλά, Παπέ. Μπέλιχαμ. Δεν τον νοιάζει τίποτα και το... Όχι, καλά, που τη στέλνει. Γιατί τόσο μάλλον. Γκαμαβίγκα. Πάσα στο Χάντι. Βαρβέβες στον Εμπαπέ. Βαρβέβες. Εμπαπέ. Χακίνη, Εμπαπέ. Και... Έλα, τη στέλνει μακριά. Και... Γκαμαβίγκα. Βαρβέβες. Χάντι. Πάρμερ. Χάντι γκολ. Δεύτερο γκολ. Οκ, θέλω να σας ανακοινώσω κάτι. Θέλω πριν τις 8 Δεκεμβρίου να έχουμε φτάσει τους 30 subs. Να προσπαθώ να κάνω κι εγώ βίντεος. Έχω ανεβάσει βίντεος. Μετά πάμε... καλά και Εμπαπέ, καλά στο 40 και Εμπαπέ, τέλειο, καλά. Τέλος πάντων, προσπαθώ να κάνω νέα βίντεος, να κάνω καλύτερα βίντεος. Ετοιμάζω και ένα Minecraft βίντεο που θα ανεβεί σίγουρα Τρίτη, σίγουρα ανεβεί Τρίτη μεσημέρι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, θα δούμε, ετοιμάζω και βίντεο, δεν θα σας πω τι θα λέγεται. Θα ξεκινά 990 to Forest, θα παίξουμε, αλλά μετά. Τέλος πάντων, και απλά θέλω να φτάσουμε τους 30 sub πριν τις 8 Δεκεμβρίου και να, πώς το λένε, και να
καταφέρουμε το στόχο να φτάσουμε τους 30 subs. Και θα προσπαθήσω να κάνω καλύτερα βίντεο για να μου κάνετε subscribe. Είναι δωρεάν. Μια εγγραφή ή subscribe, όπως λέγεται, εγγραφή είναι δωρεάν. Τίποτα, απλά το πατάτε, ένα κουδουνάκι, καμπανάκι και τίποτα άλλο. Τόσο απλά. 1 λεπτό είναι διαδικασία. Πήγαινε στο κανάλι μου, Ολυμπιακός στα μεγάλα, Ευγένιος στα μεγάλα και μια εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι δωρεάν. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Δεν χρειαζόστε να κάνετε τίποτα. Δεν χρειαζόστε τίποτα να κάνετε. Ένα subscribe. Δωρεάν είναι. Οκ, πάμε να δούμε τώρα τον αγώνα. Μπαμ, πάλι Χακίνη στο 4, στο 71. Μπρο, έχουμε κάνει πολύ. Πάμε κι άλλο ένα γκολ τώρα, γίνεται. Μπορούμε να βάλουμε κι άλλο ένα γκολ. Σε παρακαλώ να βάλουμε άλλο ένα γκολ. Να βάλουμε άλλο ένα γκολ. Έλα, άλλο ένα γκολ. Και σε 72, εντάξει, θα προλάβουμε να βάλουμε γκολ. Σίγουρα, ναι, θα προλάβουμε. Πάντα 5-0 στο Χακίν. Μα τι βάζει ρε. Αυτός είναι και player, είναι πολύ καλός. Είναι παλιός. Μπαμ, κατευθείαν. Μετά από 4 λεπτά κατευθείαν γκολ. Προλαβαίνουμε να βάλουμε κι άλλο ένα. Αν μας δώσει πάσα κάποιος, προλαβαίνουμε τουλάχιστον να λέμε. Και έλα, 82. Οπα, έλα. Είναι 5-0. 85. Ναι, ρίξτε μακριά. Ναι, προλάβω. Έλα, 5-0. Εντάξει, μια χαρά κερδίσαμε. Τώρα πάμε να σας δείξω την ομάδα και πόσο κάνει η ομάδα και πόσο έχω πληρώσει να πάω την ομάδα μου. Πάμε. 5-0, έληξε το αγώνα. Ούτε ένα γκολ δεν μας έβαλαν. Τίποτα. Βαρβέδε στο 5, Χακίνη στο 34, Εμπαπέ στο 40, Χακίνη και Χακίνη. Μπράβο, 5 γκολ. Οκ, σας κλείνω και έρχομαι. Οκ, πάμε. Εμπαπέ. Εμπαπέ είναι 1,82, 85 κιλά και 26 χρονών. Και το μεγαλύτερο του είναι στο 100 που είναι πάρα καλά και έχει και όλα καλά είναι. Σε shooting τα πάντα. Βίνι Τζούνιορ είναι Βραζιλιάνος ποδοσφαιριστής, Ρεάλ Μαδρίτης, 1,76, 73 κιλά. Βλέπετε κιόλας, ποτέ δεν χρειάζεται να λέω. Μπραζίλ, μια χαρά. Και πάμε τώρα Βαρβέδες, εδώ. 1,72, ναι. Εδώ πέρα ποια χώρα είναι αυτή, δεν ξέρω. Μπορείτε, θα μου πείτε κάτω στα σχόλια από ποια χώρα είναι. Και η Γκαμαβίγκα, κάτσε να... Όχι, η Γκαμαβίγκα, 1,85. Το shooting του δεν είναι και τόσο καλό, αλλά εντάξει. Το καλύτερο είναι dribbling, 91 dribbling, μια χαρά. Οκ, πάμε Χάντι. Ο Χάντι πόσο έχει? 1,70, Ισπανός, εντάξει, μια χαρά. Το βλέπετε κιόλας πόσο. Να, Αλεξάνδρα, εντός, εδώ, dribbling. Shooting 74, δεν έχει καλό shooting, είναι 1,80, έχει 69 κιλά, είναι από την Αγγλία, όπως είναι και ο επόμενος ο Μπέλιχαμ από την Αγγλία, 1,86, 22, 75 καλά και όλα καλά. Το μεγαλύτερο του είναι το shooting που έχει 85, το έχουμε δει και σε άλλα βίντεο. Και πάμε αυτόν. Αυτός είναι λίγο μικρός, είναι 26 χρονών και είναι λίγο κοντούλης, αλλά εντάξει είναι καλό. Αλλά δεν έχει καλό shooting καθόλου, ούτε καλή πάσα. Εντάξει, έχει dribbling 88, αλλά εντάξει δεν έχει και τόσο καλό για rider back. Εντάξει, αυτός εδώ πέρα, ποιος είναι αυτός, ο Αντώνη. Δεν έχει καλό σούτ ούτε πάσα, είναι 1,90 μέτρα και είναι
Γερμανός ποδοσφαιριστής της Ρεάλ Μαδρίτης. Αυτός είναι πάλι Βραζιλιάνος. 1,86, 79. Κακό σούτιν έχει, πολύ κακό, 53 σούτιν. What? Και τερματοφύλακας τι έχει? Ναι, 2 μέτρα, 96 κιλά. Και αυτή η ομάδα, παιδιά, κόστισε πολλά λεφτά. Όταν σας λέω πολλά λεφτά, βλέπετε και οι ίδιοι πόσο κάνει. 352 εκατομμύρια. Όχι, να το βλέπετε. 352 εκατομμύρια 677.200 ευρώ. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Όταν λέω πολλά, είναι πάρα πολλά. Και πάμε να ανοίξουμε τέτοιο για να δούμε και τι έχει. 20 gems. Και έχει 20 gems. Και για να δούμε ένα παίχτη να ανοίξουμε. Για να δούμε και 20 τέτοια να δώσει. Καλά είναι. Καλά είναι άχρηστη. Και tasks δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε να πάρουμε 100 χιλιάρικα. Γιατί να μην πάρουμε. Για αυτό εδώ. 100.000 coins. Μια χαρά. Ευχαριστώ για τα 100.000. Οπότε δεν έχω 15, όπως είπα. Δεν έχω πριν. Κάτσε. Πριν είχα 15 εκατομμύρια 22.000 και τώρα έχω άλλα 400, οπότε μάζεψα πάρα πολλά λεφτά. Ξέρετε πόσα έχω? 15.422.000. Είναι πάρα πολλά. Απλά και πέρασα tasks. Είναι πάρα πολλά γιατί απλά πατάς εδώ πάνω στην μπάλα. Απλά πατάς task και παίρνεις λεφτά τόσο απλά. Οπότε αυτό να το ξέρω. Θέλω επί 60 gems. Επί 60, οπότε πόσο να πάρω? 60, επί 60. Τι είναι επί 60, τι πήρα ρε. Και τα έκανα τα τάσκη. Ημερολόγιο τώρα. Για να δούμε τι είναι. Και η κάρτα που την ανοίξουμε. Και γιατί να μην ανοίξουμε. Καλή κάρτα θα έχει σίγουρα, παίχτη, όχι. 100.000 coins. Καλά. Εντάξει, 100.000 coins εγώ θέλω. Καινού, αυτό είναι καινούριο παιχνίδι. What? Εντάξει. Και τώρα επειδή πήρα άλλα 100.000, δεν ξέρω. Αυτή είναι η ομάδα μου που κοστίζει τόσο όσο είδατε. Να το ξαναπώ. 352.677.200. Έχω 15.500.000. Μισό εκατομμύριο. Θα σου πω ότι έχω 15.522.000 ακριβώς και 900. Αν απλά πάω και είμαι εδώ πέρα και αγοράσω εγώ τώρα τέτοιο. Και θα αποχαιρετήσουμε και το εδώ ένα λεπτάκι. Yes. Και μάγκες τα λέμε. Θέλω ένα subscribe και όπως είπα πριν θέλω να φτάσουμε τα 30 subscribers. Τα λέμε.